σε όλο τον κόσμο. Άντε και πολλές καλησπέρες σε όλα τα πόλτα που μας κάνουν αναμετάδοση. Σε όσους μας ακούνε μέσα από κινητά τηλέφωνα, από δίκτυα G γενικώς, από tablet, μια μεγάλη καλησπέρα όσους μας ακούνε μέσα από το Live24, μέσα από τη σελίδα μας στο Facebook, γενικά σε όλο τον κόσμο που μας ανέχεται και μας ακούει. Και φυσικά θα πούμε μια μεγάλη καλησπέρα και ένα μεγάλο ευχαριστώ στο γείτονα εδώ πέρα δίπλα. Να είναι καλό άνθρωπος που μου δίνει ίντερνετ τόσο καιρό. Λοιπόν, από τις καλησπέρες μου στον κύριο Σέρ και τον ευχαριστούμε πολύ για το υπέροχο live. Εντάξει, όπως πάντα, και την τρέλα. Να πω καλησπέρα στη Ματίνα, στη Νατάσα, στο Χαρούλι, στη Ζωή, στην Άσπα, στη Μάγδα, καλησπέρα στη Μέσα και στην Κρήτη. Καλησπέρα στην κυρία Βάσο, στην κυρία Λένα, πολλές καλησπέρες εδώ στο γειτονάκι μου. Τράβα τα πόδια σου με ενοχλείς. Ναι, βάλαμε και καρδούλες τώρα να το κάνουμε live εδώ μέσα σήμερα. Την καλησπέρα στο DJ Cool που είναι δίπλα μου εδώ πέρα. Μια καλησπέρα θα πεις? Ντρέπεσαι? Καλησπέρα στο Μαρά εκεί στην Κύπρο. Καλησπέρα στη Γιάννα, στο Μιμάκο και φυσικά τελευταία η καλύτερη εκεί διαχειρίστρια, το Big Boss του Ράδιο Ταραχή, και δεν είναι καμία άλλη από την κυρία Ελέκτρα. Έλα Ελεκτράκη. Και όπως καταλάβατε, πίσω από το μικρόφωνο και τις μουσικές επιλογές για μία μισή ώρα περίπου, δύο, δεν ξέρω, θα δείξει, θα είναι ο JPK. Και πάντα καλά συντονισμένοι εδώ στο www.radiotarachi.com. Χρόνια πολλά σε όλους και όσους ανέστε πει δεν τα έχουμε πει. Να είστε καλά και καλή ακρόαση. Άντε πάμε να ανεβούμε λίγο. Λίγο. Τόσο δα. Δεν κατάλαβα, δεν ακούσει, πες. Δεν μπαταρίες τα ακουστικά βαρικοίας, άλλαξες. Το ρουφιάνο τον ονό. Κι άλλοι νονοί δεν πήραν παπουτσάκια, ούτε λαμπάδαλα. Μπαταρίες είχανε. Τα μαυρά μάτια σου μοιάζουνε μαστέρια, μόνο που είναι